Χτίσια. Ναι, τα χτίσια. Εσύ κάνεις τη γυναίκα του Νικού. Ναι. Βικτωρία Παπατζάλα. Θέλω να μου πεις, κυρία Παπατζάλα μου, δηλαδή αυτός είναι ο Παπατζαλός. Παπατζάλας. Παπατζάλας με το μουστάκι λένε. Βρε, ξέρω ότι είναι με το μουστάκι, αλλά ήθελα να ξέρω και ποιος. Βικτωρία Τρικούπη Παπατζάλα, γιατί είμαι δερματολόγος και λίγο σικ. Και γιατί δεν έχεις δύο ονόματα τότε. Οι γιατροί είναι πιο σίγουροι να έχουν δύο ονόματα γιατροί. Να έχουν δύο ονόματα και το δικό του. Να είσαι Παπατζάλα, Παπατζούκα. Ξέρω εγώ κάπω. Βικτωρία, Τρικούπη, Παπατζάλα. Α, έχει το Τρικούπη. Βέβαια, σε παρακαλώ. Α, και αφήνει το Τρικούπη για το Παπατζάλα. Ε, τα κράτησα και τα δύο. Να κάνει. Αν ερωτευτεί τον Παπατζάλα. Αυτό είναι. Καλά, πρέπει είναι. Να ερωτευτεί και τον Τρικούπη. Δεν είναι και τυχαίο, τον είδε. Και τι του βρίσκει του Παπατζάλα. Τι να πω, αυτό είναι κάτι που δεν μα το έχει εξηγήσει ο σκηνοθέτη μα. Τι του βρήκα του Παπατζάλα. Είναι χημικό. Ναι, ναι. Είναι δηλαδή, πώς ξεκίνησε αυτή η σχέση για να φτάσει στο γάμο, ήταν ερωτική επιθυμία. Τι να πω, εγώ έτοιμο το είδα. Εσύ είσαι το συγγραφέα. Εγώ θα ήθελα πάρα πολύ να ξέρω. Κοίταξα, φαντάζω ότι αυτή είναι μία τύπησα λίγο. Πώς να το πω για να ακουστεί ωραία. Σαν. Λίγο desperate housewife, ας πούμε, μου κάνει εμένα αυτή. Ναι, αλλά ποια από όλες. Κοκκινομάλα. Α. Λίγο. Είναι λίγο. Εντάξει, αυτό. Λίγο έτσι. Δεν θα σε δυσκολέψει. Είναι πολύ χαλαρή σήμερα. Δεν τσιτώνει με τίποτα. Ό,τι και να τη πούμε, ό,τι και να τη κάνουμε. Όχι, εντάξει. Είμαι λίγο, σου λέω. Λίγο πριν. Δεν θέλω να φορτώσω ακόμα. Περιμένω. Κατάω δυνάμεις για 2,5 μήνες. Και ο Παπατζάλας, λοιπόν, είναι. Ταβερνιάρης, στην Κηφισιά όμως, ταβερνιάρης. Δεν δηλαδή. Είναι, θες να πεις ότι και ότι είναι. Mm. Ναι, έχει μία ταβέρνα στην Κηφισιά. Εστιατό. Ο Παπατζάλας με το όνομα. Όχι. Η καλύτερη πιζόλα στον Παπατζάλα. Ακριβώς, ακριβώς, ακριβώς. Ένα τέτοιο θες πράγμα. Θες να φας την καλή της πάλα, πας στον Παπατζάλα. Και βαφτίζουμε το παιδάκι μας, εν πάση περιπτώσει. Αυτό είναι όλο το story. Και, έρχεται κόσμος, έρχεται ο αδερφός του με τη γυναίκα του, που δεν έχουμε καλές σχέσεις. Έχουμε και μία μάνα ναι, μες στο σπίτι. Ναι, γιατί έχετε τη μάνα εσείς, από ό,τι κατάλαβα, που θέλετε να την πάρει και ο άλλος αδερφός. Ακριβώς. Έρχεται και η κουμπάρα από το Μαϊάμι που θα μας βαφτίσει το παιδί, που φέρνει νέα για μια κληρονομιά. Έχουμε και την πόρτα που είναι η υπηρέτρια η Ρωσίδα, μες στο σπίτι. Μας τον έφαγε τον Παπατζάλα. Πώς όμως, πώς το δέχεσαι αυτό, έτσι, να έχετε μια νέα Ρωσίδα, ωραία, βοηθό. Στο σπίτι. Δεν νομίζω ότι αυτή η γυναίκα έτσι όπως την έχουμε φτιάξει και έτσι όπως το έχουμε δει, καταλαβαίνει. Δεν δίνει σημασία. Φαντάζομαι. Ναι, είναι καθόλου ερωτευμένη με τον Παπατζάλα ή τη τέλειωσε. Δεν μπορώ να πω ότι είναι φουλ ερωτευμένη. Έχουν πολύ καλή συνεργασία. Έχουν το ίδιο. Συνεννοούνται πολύ καλά, νομίζω. Έχουν ομαδούλα. Α, αυτό που λες. Είναι σαν ζευγάρι ομάδα. Ναι, ναι. Σεξ κάνετε. Έχει μια ανάλογη σκηνή που μπα. Έχω πονοκέφαλο. Και οπότε η πόρτα, πώς να μην ανοίξει την πόρτα αυτό, της. Αυτό μου λέει και αυτός μετά, γιατί βγαίνουν όλα στη φορά. Η πόρτα, ναι, ακριβώς, κάπως έτσι. Αλλά έχει πλάκα. Έχει πλάκα γιατί είμαστε όλοι φίλοι. Έχει πλάκα γιατί όλο αυτό το πράγμα δεν το έχω. Ούτε εγώ, ούτε ο Νίκος έχουμε ξανακάνει περιοδία. Ούτε η Αθηνά, νομίζω. Ο υπόλοιπος θείασος έχει πάει. Οπότε είμαστε τρεις άνθρωποι που κοιτάζομαστε και κάνουμε το σταυρό μας και λέμε θα αντέξουμε, θα τα καταφέρουμε. Πόσες στάσεις έχετε να κάνετε, 40. Πολλές. 5, 7, 47. Τόσα πολλά έχετε κλείσει. Ναι. 2,5 μήνες σου λέω. Είναι 2,5 μήνες. Και κρεμούν και κάποια άλλα που δεν έχουν κλείσει. Και στην Αθήνα, ας πούμε, τον Ιούλιο θα είμαι 5 μέρες. Τον Αύγουστο ποτέ. Και το μισό Σεπτέμβρη ποτέ. Τι να λέμε τώρα, είναι δύσκολα. Είναι κυρία Παπατζάλα. Ευτυχώς όχι. Τώρα μην γκρινιάζεις. Τι να κάνω. 2,5 μήνες, Παπατζάλα μου, θα τρέχεις. Θα τρέχεις, θα τρέχεις. Τι να κάνω. Η βάφτιση θα γίνει. Εγώ αυτό δεν κατάλαβα. Η βάφτιση δεν γίνεται ποτέ. Μίδες, λοιπόν, τελικά. Γιατί έχουμε άλλη ανατροπή στο τέλος και δεν γίνεται βάφτιση. Γίνεται κάτι άλλο, ας πούμε. Αλλά η βάφτιση ουσιαστικά είναι η αφορμή για να μαζευτούν όλοι μαζί σε ένα σπίτι και να γίνει ο μαύρος χαμός. Η κυρία Παπατζάλα θα είναι εδώ και μετά τις διαφημίσεις.